Αναχωρούμε από το Μόσταρ με κατεύθυνση το Σαράγεβο. Η σημερινή διαδρομή είναι η πιο σύντομη όλων. Την επιλέξαμε για να μην κουραστούμε να πάμε κατευθείαν στο Νόβι Σαντ και να δούμε και έτσι λίγο και την πρωτεύουσα της Βοσνίας Ερζεγοβίνης. Οπότε σήμερα θα κινηθούμε με χαλαρούς ρυθμούς γιατί είναι 2 ώρες απόσταση από εδώ και ότι αν βρίσκουμε κάτι ενδιαφέρον θα σταματάμε και θα το αποτυπώνουμε είτε σε βίντεο είτε σε κάμερα. Εξαιρετική η επιλογή του Μόσταρ. Το περπάτημα στην παλιά πόλη ήταν το κάτι άλλο, πανέμορφο, και το φαγητό ήταν πάρα πολύ καλό, αλλά εκείνο που μας ικανοποίησε ακόμα περισσότερο ήταν το κατάλημα που μείναμε. Μας έβαλε στην αυλή του οικίματος, 100% ασφάλεια οι βέσπες, πεντακάθαρο διαμέρισμα, ευρύχωρο για μας τους 4, υπερευρύχωρο θα έλεγα, και σε απόσταση 10 λεπτών με τα πόδια από την παλιά πόλη. Δηλαδή ήταν το ιδανικότερο σημείο που μπορούσαμε να βρούμε. Σήμερα το πρωί ξυπνήσαμε νωρίς, ετοιμάσαμε τα πράγματά μας και είπαμε να κάνουμε μια τελευταία βόλτα, να πιούμε καφεδάκι και να πάρουμε πρωινό. Ήταν ζήτημα 4 λεπτών 5 και βρεθήκαμε ξανά μέσα στα μαγαζιά της παλιάς πόλης. Πάντως μέχρι τώρα οι επιλογές που είχα κάνει για έβρεση καταλήμματος αποδειχθήκαν πάρα πολύ καλές. Το εστιατόριο που καθίσαμε για φαγητό ήταν νόστιμα. Τα κρεατικά τους που φάγαμε ήταν πολύ νόστιμα και οι σαλάτες τους. Επίσης ήπιαμε την draft beer, την ντόπια βαρελίσια, η οποία ήταν μια χαρά. Το νόμισμα μη κάπα το αναφέρουν, αλλά η ισοτιμία είναι δια 2, η ονομαστική τιμή δια 2. Δηλαδή όταν κάτι κοστίζει 230 τοπικό νόμισμα, εδώ είναι 1 και 15. Και κάπως έτσι κάναμε τους υπολογισμούς μας. Σε κάποια μαγαζιά δεν δεχόντουσαν κάρτα, θέλαν μετρητά, και σε άλλα δεν δίνανε ρέστα, δεν αλλάζανε ευρώ, δεχόντουσαν μόνο κάρτα. Η διαδρομή που ακολουθούμε αυτή τη στιγμή ακολουθεί το ρεύμα του ποταμού Νερέτβα. Δυστυχώς δεν είναι εύκολο να το καταγράψει η κάμερα. Είναι μια όμορφη διαδρομή, ωραίο οδόστρωμα. Επίσης, ο ποταμός Νερέτβα είναι αυτός που διασχίζει και την πόλη του Μόσταρ.
Και ο ποταμός τώρα τον έχουμε δεξιά, ενώ μέχρι σε ένα σημείο ερχόμασταν αριστερά. Καλημέρα λοιπόν και από το Σαράγεβο. Αναχώρηση για το Novi Sad. Αρκετά μεγάλη διαδρομή η σημερινή. Όχι τόσο σε χιλιόμετρα όσο σε ώρες. 200, κοντά 300 χιλιόμετρα το δίνει το δικό μου το GPS μέχρι το Novi Sad. 5 ώρες το βγάζει σαν διαδρομή. Αλλά άμα βάλουμε και τις στάσεις θα μας πάει 5, γύρω στις 7 ώρες. Κατά τις 5 το απόγευμα, αν όλα πάνε καλά, περνάμε και σύνορα, οπότε δεν ξέρω και τι καθυστέρηση θα έχουμε εκεί. Πιστεύω το GPS δεν το βλέπω και τόσο ακριβίας μέσα στο Σαράγεβο, σαν να μην είναι καλά ενημερωμένο. Εγώ υπολογίζω ότι 5 θα γίνουν χαλαρά 7, γιατί θα κάνουμε και στάση στον δρόμο. Ήδη κάναμε μία τώρα για να γεμίσουμε, να φουλάρουμε. Εχθές είχαμε λίγη περιπέτεια. Η βέσπα του φίλου του Γιώργου σε όλη τη διαδρομή από Ελλάδα μέχρι εδώ έσβηνε καθοδόν και άναβε, αλλά με τα κόπων και βασάνων. Τελικά χθες έμεινε μέσα στη λεωφόρο στο Σαράγεβο παραλίγο να έχουμε και ατύχημα. Δεν είχαμε, αλλά έψαξε να βρει ένα συνεργείο κάποιον να τον βοηθήσει. Βρήκε, έφυγε, πήγε ο άνθρωπος, κάθισε 3 ώρες, 4 εκεί, κάτι του έκανε. Είμαστε τώρα στο πειραματισμό. Θα δουλέψει, θα δουλέψει καλά, θα δούμε. Τουλάχιστον το πρωί ξεκινήσαμε κανονικά. Εκτός του Γιώργου, οι υπόλοιποι οι 3 της παρέας βγήκαμε χθες το βράδυ, περπατήσαμε στο Σαράγεβο. Δείχνει πόλη με ιστορικό παρελθόν. Δεν ξέρω, εμένα μου άρεσε. Αυτό που είδα τουλάχιστον, κάναμε αρκετή ώρα περπάτημα. Κυριαρχεί το μουσουλμανικό στοιχείο. Είδαμε όμως και κάποιες άλλες εκκλησίες. Αλλά γενικά βλέπεις έχει πιο πολλοί μουσουλμάνους. Καθίσαμε μέχρι 10-11 η ώρα. 11 η ώρα γυρίσαμε πίσω στο κατάλημα που είχαμε νοικιάσει. Δεν μπορώ να πω ότι γυρίσαμε το Σαράγεβο. Πήγαμε μέχρι εκεί που φτάνουν τα πόδια μας και αντέχαμε. Αλλά καλά ήταν. Ό,τι είδαμε μας άρεσε. Σήμερα αφήνουμε τη Βοσνία. Μια Βοσνία η οποία εμένα μου άρεσε υπερβολικά.
πολύ ωραίες διαδρομές. Δεν ξέρω, είναι όμορφη η χώρα. Θα δω και στη Σερβία βέβαια, γιατί πρέπει να έχουμε και ένα μέτρο σύγκρισης. Αν σκεφτείς ότι η χθεσινή διαδρομή κατά το 90% έγινε κατά μήκος ενός ποταμού, πολύ ωραία διαδρομή, ωραίο οδόστρωμα, πράσινο πολύ, αξίζει κάποιος να την επισκεφτεί και ίσως άμα είναι και καλύτερα διαβασμένο μπορεί να εντοπίσει και σημεία ενδιαφέροντος και να πάει πιο στοχευμένα, ας πούμε, το ταξίδι του. Παρόλο που έχει πολλά νερά, παρόλο που είναι καταπράσινη, που σημαίνει ότι το υπέδαφος έχει νερά, τελικά το μεσημέρι, από ό,τι μας είπε και ο ιδιοκτήτης, έχουν διακοπές νερού. Είναι τα οξύμορα της υπόθεσης. Χθες το βράδυ πάντως στην επιστροφή ψάχναμε για μπουφάν. Η πρώτη φορά που το αναζητήσαμε είχε δροσούλα. Έχουμε συναντήσει πάρα πολλά τούνελ εδώ στη Βοσνία που δεν φωτίζονται. Και όταν μπαίνεις με έντονο το φως του ήλιου μέσα στο τούνελ, ξαφνικά τα βλέπεις όλα μαύρα, δεν μπορείς ούτε καν να δεις, ειδικά άμα έχουν και στροφή και δεν βλέπεις την άκρη, είναι πρόβλημα. Θέλει προσοχή. Σταματήσαμε σε ένα ωραίο πρατήριο τυροπιτάδικο να κάνουμε αναφοδιασμό. Δηλαδή στην ουσία τώρα φάγαμε breakfast. Ήπιαμε τα νεράκια μας και προχωράμε. Συναντήσαμε και μια παρέα από 3 Σέρβους, οι οποίοι κάνουν το αντίθετο δρομολόγιο, θέλουν να καταλήξουν στο Μαυροβούνιο. Τα πάμε λιγάκι εκεί, μοτοσυκλετιστικά.
Γιώργο, πάρ' το κράνος και φύγε. Πάρ' το κράνος και φύγε.